Υψηλότεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 16 Οκτωβρίου του 2024. Σας είπα χθες τη λέξη ο αγραχάπαρον. Η λέξη χαμπέρ ή χαμπάρ είναι αραβικής προέλευσης. Υπόψη είναι ότι η τουρκική γλώσσα, αν και κάνουν προσπάθειες να την, σε εισαγωγικά, αποκαθάρουν από ιρανικές και αραβικές λέξεις, σε μεγάλο ποσοστό είναι αραβικές και ιρανικές σε ποσοστό πάνω από 50%. Αυτοί που θα μας διδάξουν και πολιτισμό. Εν πάση περιπτώσει, από εκεί βγαίνουν και οι λέξεις μουχαμπαράτ και τα λοιπά, που είναι υπηρεσίες πληροφοριών. Στα ποντιακά υπήρχε μία φράση που λεγόταν ο αγραχάπαρον. Δηλαδή αυτός που έφερνε τις δυσάρεστες ειδήσεις. Κάποιοι υπήρχαν στα χωριά, ξέρετε, που τους άρεσε να λένε για κάτι, για καταστροφή, ο αγραχάπαρον. Εγώ σήμερα θα κάνω το ανάποδο. Ξεκινάω την εκπομπή με μια καλή είδηση που εκτιμώ ότι είναι και ασφαλής και απεικονίζει την πραγματικότητα. Έχει να κάνει με ισχυρότατες ενδείξεις για ύπαρξη 3 κοιτασμάτων στα 2 θαλασσοτεμάχια νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης. Υπάρχουν συνολικά 3 κοιτάσματα, τα οποία με βάση τις μέχρι τώρα εκτιμήσεις θα ολοκληρωθεί η ανάλυση των αποτελεσμάτων των τρισδιάστατων ερευνών τον Απρίλιο, οπότε και θα ληφθεί η απόφαση για γεωτρήσεις. Εάν λοιπόν επαληθευτούν τα στοιχεία που έχουν τώρα στα χέρια τους η ExxonMobil και η Hellenic Energy, θα αποδίδουν αυτά τα κοιτάσματα όταν μπουν σε ανάπτυξη, έτσι ονομάζεται η εκμετάλλευσή τους, 10 δισεκατομμύρια δολάρια ή ευρώ τον χρόνο επί 100 χρόνια. Προσέξτε, δεν λέμε τι θα κερδίζουν οι εταιρείες που θα τα κάνουν την ανάπτυξη, τι θα αποδίδεται στο ελληνικό κράτος. 10 δισεκατομμύρια επί 100 χρόνια κάνει 1 τρισεκατομμύριο, έτσι δεν είναι? Αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλη σημασία έχει το εγχείρημα αυτό, που αν το διαχειριστούν σωστά οι κυβερνήσεις και το κράτος, τότε μπορεί να αλλάξει και ο χαρακτήρας της Ελλάδας. Εννοώ το αναπτυξιακό σχέδιο ή το πρότυπο που θα έχει η Ελλάδα, εάν εισραίουν κάθε έτος 10 δισεκατομμύρια δολάρια χωρίς να κουνάει το δάχτυλό της η Ελλάδα. Δηλαδή μόνο παραχωρώντας. Δεν ξέρω άλλες λεπτομέρειες από το εγχείρημα. Από ό,τι με διαβεβαίωσε ανώτατος τέλεχος της αρμόδιας αρχής του ελληνικού κράτους, τον οποίο τον πιστεύω, έχουμε τις αυστηρότερα κριτήρια
περιβαλλοντικά κριτήρια έχουμε βάλει στον κόσμο. Λέει δεν υπάρχει στον κόσμο δεν υπάρχουν τόσο αυστηρά κριτήρια που βάλαμε εμείς για αυτό το ζήτημα. Οπότε ας ελπίσουμε να μην πέσουμε πάλι σε κανέναν τοίχο γνωστών ή άγνωστων κέντρων και μπλοκαριστεί αυτή η ιστορία, και ας ελπίσουμε ότι τα κεφάλαια αυτά δεν θα τα διασπαθήσουν οι γνωστοί άγνωστοι. Απλά θέλω να σας πω το εξής, για να δούμε πόσο φρικιαστική είναι η κατάσταση με το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Υπάρχουν πολιτικοί, ο Γιώργος Παπανδρέου είπε δεν υπάρχουν στην Ελλάδα πετρέλαιο και φυσικό αέριο, είχε κάνει δήλωση, δεν νομίζουν να τον αδικό τον άνθρωπο, και ο κύριος Δένδιας είχε δηλώσει στο Bloomberg εμείς δεν θα κάνουμε γεωτρήσεις, δεν θα τρυπήσουμε. Και εμένα με διαβεβαίωναν ανώτατα στελέχη της κυβέρνησης πριν από αυτές τις εκλογές προηγούμενες και του κράτους, ανώτατα, ότι δεν είναι προς το συμφέρον της ελληνικής οικονομίας να προχωρήσουμε, διότι έχει ξεπεραστεί το θέμα των ορυκτών ενεργειακών πρώτων υλών, θα περάσουν στην πράσινη μετάβαση. Τους είχαν φουσκώσει τα μυαλά, δεν ξέρω οι Γερμανοί ποιοι, για την πράσινη μετάβαση και προσπαθούσαν αυτό να το ρίξουν πίσω. Θα μου πει κάποιος, καλά ρε φίλε, και γιατί προχωράει? Είναι πιθανόν να προχωράει αυτό το έργο επειδή ενδιαφέρει και ξένους. Διότι αν κερδίσουμε εμείς 1 τρισεκατομμύριο, σκεφτείτε για έναν αιώνα πόσο θα κερδίζουν αυτοί που θα αναπτύξουν τα κοιτάσματα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η γενική προσέγγιση που κάνω για το θέμα. Δεν τα ξέρω όλα, τι να σας πω. Πιστεύω λοιπόν ότι είναι μια θετική εξέλιξη για τη χώρα μας. Να γελάσει λίγο και το χελάκι μας, έτσι. Τώρα πάμε στα άλλα θέματα σε σχέση με το χθεσινό. Εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω και πιστεύω ότι το αποδέχεται και μεγάλο μέρος των τηλεθεατών μας. Πρέπει να αποφύγουμε τις στοχοποιήσεις προσώπων. Επειδή στοχοποιήθηκα και εγώ στο παρελθόν και τώρα στοχοποιούμε από ορισμένους, πρέπει να αποφύγουμε τις στοχοποιήσεις προσώπων. Η οπαδική συμπεριφορά σε ζητήματα όπως της κυρίας Γαβουνέλη, προσέξτε, μπορεί να κάνει και κακό στους εθνικούς στόχους που είναι να προστατέψουμε την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα οι πολίτες. Έχουμε και εμείς αυτό το δικαίωμα, για να μην πω έχουμε την υποχρέωση. Άρα δεν είναι το πρόσωπο της κυρίας Γαβουνέλη που τα λέει αυτά. Είναι το σύστημα που την έβαλε εκεί και τη βάζει να τα λέει αυτά. Και προσέξτε, δεν είναι αυτή. Σήμερα είδα σε τηλεοράσεις. Πάλι δεν θα αναφερθώ σε πρόσωπο. Το πρωί. Ξέπλυμα. Πλυντήριο και ξέπλυμα όλης αυτής της ιστορίας. Και προσέξτε. Και μάλιστα και ένας καθηγητής ο οποίος έχει και καλές θέσεις σε γενικές γραμμές. Το πρώτο που είπε, οι δύο πλευρές του Αιγαίου. Τι να πω τώρα. Όπως έλεγε ο Γιαννόπουλος, τον κακό στον καιρό, ο Βαγγέλης Γιαννόπουλος. Ποιες δύο πλευρές του Αιγαίου? Δηλαδή υπάρχει από εδώ πλευρά και από εκεί πλευρά και στη μέση του Αιγαίου, το οποίο τι είναι, για μοίρασμα? Δεν τα έχουμε πει αυτά? Έλληνας δεν πρέπει να λέει κανένας Έλληνας αυτή τη φράση, οι δύο πλευρές του Αιγαίου. Διότι είναι η πονηρή κερκόπορτα για να πάμε στο διαμοιρασμό του Αιγαίου. Υπάρχει η Ελλάδα, στερεά Ελλάδα και Αιγαίο, αυτή είναι η Ελλάδα, και η Τουρκία. Αυτά τα παραμύθια που σας τα βάλαν στο μυαλό χωρίς καν να το καταλάβετε, βγάλτε τα. Δεν υπάρχουν δύο πλευρές του Αιγαίου. Υπάρχει η Ελλάδα και η Τουρκία. Και το Αιγαίο με τα νησιά του που είναι ελληνικά, για να μην πω όλο το Αιγαίο είναι ελληνικό, το Αιγαίο με τα νησιά του που είναι όλα ελληνικά. Τελειώσαμε. Επίσης, τι άλλο? Κάποιος ανέφερε, λέει, καταρχάς λέει, έχουμε τώρα πάνω από τα 6 μίλια. Δεν έχουμε. Άρα τι θα χάσουμε? Προσέξτε, πονηρή λογική. Τι θα χάσουμε? Μόνο θα κερδίσουμε. Αν τα κάνουμε έως τα 12 μίλια, αλλού 5, αλλού 6, αλλού 7, αλλού 8, αλλού 9, δεν είπε κανείς να κάνουμε 5 τα μίλια ή 4. Προσέξτε εδώ. Προσέξτε πού μας πάνε. Να θεωρήσουμε ότι αν τα κάνουμε 7 ή 6,5 ή 6 και 1 μέτρο, κέρδος έχουμε πάλι. Καταλάβατε? Όλα αυτά όμως, ξέρετε, δεν τα λέει ένας. Όλα αυτά είναι επιχειρήματα επιστημονικώς ταξινομημένα και πώς θα περνάνε οι ανθρώπους. Όλοι δεν το ξέρουν όλοι. Σήμερα μου είπε ένας φίλος ότι μία πολιτευτής, τέλος πάντων, να μην πω πιο πολλά, λέει, και γιατί να πάμε
πέρα από τα 6 μίλια. Του κυβερνώντος κόμματος που μπαινοβγαίνει στο Μαξίμου. Λέει, γιατί λέει να πάμε, υπάρχει κανένας λόγος? Με πατριωτικές θέσεις κατά τα άλλα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Πώς λέγεται? Λέγεται πλύση εγκεφάλου. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για την ελληνική κοινωνία. Μας αφαίρεσαν τη δυνατότητα της κριτικής σκέψης και την άδεια. Όταν σου πετάνε προπαγάνδα, μένεις με την προπαγάνδα και δεν σκέφτεσαι. Άρα και πάμε και τι άλλο μας είπαν. Άρα να είμαστε ευχαριστημένοι και για τα 6, αν τα 6 γίνουν 7 και 8, κέρδος θα έχουμε. Αυτό είναι το επιχείρημα. Το άλλο. Μα λέει, αναγνωρίσαμε στην Τουρκία με τη διακήρυξη της Μαδρίτης ότι έχει ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο. Άλλο ψέμα. Δεν αναγνωρίσαμε αυτό. Κακώς το αναγνωρίσαμε πάλι και το άλλο. Λέει νόμιμα ζωτικά συμφέροντα. Γιατί βγάζει το νόμιμα? Το νόμιμα είναι αυτά που προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο προβλέπει 12 μίλια. Από εκεί και μετά, σε ό,τι μένει στο Αιγαίο, ας δούμε ποια είναι τα νόμιμα ζωτικά. Τα νόμιμα, βάσει το διεθνές δίκαιο. Άρα, γιατί το βγάζει το νόμιμα και λες μόνο με βάση τη διακήρυξη της Μαδρίτης ότι έχει ζωτικά συμφέροντα? Και προσέξτε εδώ, και ποιος σας είπε ότι η διακήρυξη της Μαδρίτης ότι είναι δεσμευτική? Υπό ποια έννοια? Παράγει νομικά αποτελέσματα? Επειδή το έκανε ο Σιμίτης, σας έχω πει ότι ο Δημήτρης Κωνσταντακόπουλος μου το εκμυστηρεύτηκε και είπε, έπιασα λέει τον Γιάννο Κρανιδιώτη και του λέω, έλα εδώ, τι είναι αυτό που υπογράψατε? Και λέει, δεχθήκαμε ασφικτικές πιέσεις από την κυρία Μαντίνα Ολμπράιτ, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Εντάξει. Άρα και η διακήρυξη της Μαδρίτης, μην μου την αναφέρετε. Εγώ, εξ όσων γνωρίζω, θα ρωτήσω και κανένα πρέσβη δηλαδή, δεν είναι δεσμευτική. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατ εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο Καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζats. Καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας? Καλώς έβρασας Χάμπο, γιατί με μπίσον έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον. Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις? Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάνε και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε. Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον έσουν φρέντον καπουτσίνων. Α τότε ο Χάμπον ο Καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χωλιασμένος. Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο? Και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος. Ποντιακή γνώμη πα έχουμε. Και πάμε τώρα και δύο άλλα ζητήματα. Υπάρχει ένα πρόγραμμα Ήλιος. Δεν έχω χρόνο να το δω, αλλά λέει με βάση αυτό το πρόγραμμα θα πρέπει να βρεθούν διαμερίσματα να εγκατασταθούν σε αυτά 50.000 οικογένειες προσφύγων ή μεταναστών στην Αθήνα. Κάπου 5.000 λένε στη Μυτιλήνη. Με επιφύλαξη αναφέρω τους αριθμούς, επαναλαμβάνω, γιατί δεν έχω χρόνο να καθίσω να διασταυρώσω. Δηλαδή καταλαβαίνετε, 50.000, εγώ δεν λέω, άνθρωποι είναι και αυτοί, μακάρι να έχουν σπίτια, θέρμαση, να τρώνε, να πίνουν και να είναι χαρούμενοι και ευτυχισμένοι
και αυτό είναι μία προϋπόθεση για την ενσωμάτωσή τους. Δεν είμαι αντίθετος σε αυτό. Αλλά τη στιγμή που υπάρχουν παιδιά που δεν παντρεύονται επειδή δεν έχουν αυτές τις προϋποθέσεις. Σπίτι, ρεύμα, φαΐ και δεν παντρεύονται. Και η Ελλάδα ζει την τραγωδία του δημογραφικού. Εμείς χρηματοδοτούμε και στερούμε, γιατί αυτοί 50.000 ξέρετε που θα πάνε τα ενίκια ή και οι τιμές των ακινήτων, στο Θεό. Κάτι άλλο. Δεν είχα και αυτό χρόνο να το δω. Ευχαριστώ το φίλο που μου το έδωσε. Υπάρχει ένα πρόγραμμα του λιμενικού, λέγεται ΕΣΟΘΕ. Μπορείτε να το αναζητήσετε και να το διαβάσετε. Εγώ δεν... Αλλά μου το εκμυστηρεύτηκε ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος ήταν στο σύστημα αυτό και μου είπε ότι αυτό το ΕΣΟΘΕ ήταν ένα πρόγραμμα με βάση το οποίο οτιδήποτε ξεκινούσε από τις ακτές της Τουρκίας, ακόμα και ένα κανό, από τις εκβολές του Εύρου μέχρι το Καστελόριζο θα είχαμε τη δυνατότητα να το βλέπουμε. Και αυτό σημαίνει έγκαιρη προειδοποίηση. Έγκαιρη προειδοποίηση σημαίνει έλεγχος των μεταναστευτικών ροών, καλύτερος έλεγχος. Και λέει το πάγωσαν και υποπτεύεται, ο άνθρωπος αυτός που ήταν από το χώρο, υποπτεύεται, θα φέρω κάποια στιγμή έναν υπονάβαρχο του λιμενικού, ο οποίος το χειριζόταν το θέμα, να μιλήσουμε γι' αυτό. Και λέει το πάγωσαν, για να μην υπάρχει επιτήρηση. Βγάλτε εσείς τα συμπεράσματα. Θέλω να αναφερθώ στο θέμα της Αλβανίας. Ξεκίνησαν χθες πανηγυρικά ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Η κατάσταση με αυτό είναι άλλη μια τραγική ήττα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Τραγική ήττα. Την προηγούμενη ήττα την υποστήκαμε το 2008, όταν η κυρία Μπακογιάννη και ο κύριος Καραμανλής, παρότι ο Καραμανλής τήρησε την υπερήφανη στάση στο Βουκουρέστι και την πληρώνει ακόμα, αλλά η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη ως Υπουργός Εσωτερικών έχει ευθύνες και ο Καραμανλής ως Πρωθυπουργός. Στην ουσία έδωσαν το πράσινο φως, η Αλβανία μπήκε μέσα στο ΝΑΤΟ και μας δούλεψαν ψηλό γαζί, δεν εξασφαλίσαμε ούτε την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών με την Αλβανία, ούτε τα συμφέροντα της ελληνικής μειονότητας. Η κυρία Μπακογιάννη που θέλει τώρα που μετά από αυτή την ήττα κανονικά δεν έπρεπε να ασχοληθεί με την εξωτερική πολιτική. Δηλαδή δεν γίνεται τώρα να έχεις υποστεί τέτοια ήττα και μετά να κάνεις και τον έξυπνο για το Αιγαίο, γιατί κάτι είπε και χθες τα Χανιά για το Αιγαίο. Είδε και αυτή παράθυρο ευκαιρίας. Τώρα κοιτάξτε εδώ τι συμβαίνει. Ο Γιώργος Κυριακού έγραψε ένα άρθρο στον δρόμο της αριστεράς για το Βόρειο Ηπειρωτικό. Καταρχάς, πριν διαβάσω το τελευταίο σκέλος, γιατί δεν έχουμε χρόνο να διαβάσουμε όλο, πρέπει να πούμε το εξής. Ότι αυτό το κράτος, είτε με τις ενέργειές του, είτε με ενέργειες που δεν έκανε, έπαιξε καθοριστικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία που λέγεται συρρίκνωση του ελληνισμού. Αν κάποιος από εσάς, παιδιά, βοηθήστηκε κανένας, αν κάποιος από εσάς έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτό δεν ξέρω την ελληνική λέξη, το animation, ας κάνει ένα βίντεο 5 λεπτών τη διαδικασία συρρίκνωσης του ελληνισμού. Δηλαδή, να καταγράψει τις ελληνικές κοινότητες που υπήρχαν ανά τον κόσμο και πώς αυτές οι ελληνικές κοινότητες, σας έχω πει ότι είχα συμμαθητή στην Ευελπίδων, ο οποίος έβγαλε το γυμνάσιο στην Αντίς Αμπέμπα στην Αιθιοπία, το οποίο είχε υψηλότατο επίπεδο εκπαίδευσης. Δηλαδή και σε άλλες κοινότητες ισχυρές, ειδικά στην Αιθιοπία, στην Αίγυπτο, καλά δεν συζητάμε, δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες. Όλοι αυτοί, και στο Λίβανο είχαμε και στο Ισραήλ είχαμε, στη Συρία, καλά στην Τουρκία δεν συζητάμε, όπου στην Βουλγαρία με την Ανατολική Ρωμυλία και όχι μόνο, εδώ με διάφορες ενέργειες ή και ιστορικές σε καμπές της ιστορίας, αυτοί οι άνθρωποι άρχισαν να συρρικνώνουν το ελληνισμός και να φτάνουμε στην Ελλάδα. Σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν έχει παίξει ρόλο αυτό το κράτος. Είτε δεν τους προστάτεψε, είτε το χειρότερο πήρε αποφάσεις που οδήγησε τις ξένες χώρες να εκδιώξουν τους Έλληνες. Προσέξτε τι μας λέει εδώ ο Γιώργος Κυριακού.
λέει ότι καταρχάς μιλάει για την αστάθεια και λέει ότι η Ελλάδα συνένεσε στην πρόσκληση της Αλβανίας να αρχίσουν διαπραγματεύσεις επειδή απελευθερώθηκε ο Μπελέρης. Μα ο Μπελέρης απελευθερώθηκε 1 μήνα πριν λήξει η ποινή του. Τι ήταν αυτό δηλαδή? Έπρεπε να δώσουμε και βραβείο στην Άγκυρα. Τι το δώσαμε? Λέει μετά ότι η διπλωματική υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην ετήσια έκθεσή της αναφερόταν ότι στις 14 Μαΐου 2023, 2 μέρες δηλαδή μετά τη σύλληψη του Μπελέρη και του Κοκαβέση, οι τοπικές δημοτικές εκλογές στην Αλβανία διεξήχθηκαν γενικά σε έρημο κλίμα. Συγγνώμη, η διπλωματική υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι και ελληνική? Δηλαδή οι Έλληνες που είναι εκεί δεν έπρεπε να πούν, παιδιά, βάλτε εδώ μέσα και τη σύλληψη ενός δημάρχου που εξελέγει και είναι που εξελέγει ενώ ήταν στη φυλακή? Δεν το βάλανε. Τι κάνανε? Πετούσαν αετό στις Βρυξέλλες τα παλικάρια μας και οι κυρίες που είναι εκεί? Τέλος πάντων, η ελληνική παρουσία, λέει παρακάτω, η ελληνική παρουσία στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Σταθεροποίησης και Σύνδεσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης Αλβανίας θα ορθώσει το ανάστημά της εναντίον των χρηματοδοτήσεων στην Αλβανία, με τις οποίες τιμωρείται ασταμάτητα από τις 12 Μαΐου του 2023 χρονολογία φυλάκισης του εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας. Τιμωρείται σε εισαγωγικά το βάζει. Πάμε τώρα, επιλεκτικές διώξεις. Ένα πλήθος ζητημάτων είχαν ήδη κρυφτεί πίσω από το αγκάθι της φυλάκισης Μπελέρη στις ανθυρές σε εισαγωγικά ελληνοαλβανικές σχέσεις. Πρώτον, ο αποκλεισμός των Ελλήνων από τα μειονοτικά δικαιώματα σε περιοχές που βρίσκονται εκτός μειονοτικών ζωνών. Δηλαδή εκτός των μειονοτικών ζωνών που είχε ορίσει ο Χότζα, νομίζω ο Χότζα, υπάρχουν ακρεφνώς ελληνικά χωριά ή μάλλον χωριά που κατοικούνται από ακρεφνείς Έλληνες, καθαρούς Έλληνες, τα οποία δεν αναγνωρίζουν μειονοτικά δικαιώματα. Στα οποία δεν αναγνωρίζουν μειονοτικά δικαιώματα. Αυτό δεν έπρεπε να λυθεί. Δεύτερον, ο σκανδαλώδης νόμος περί στρατηγικών επενδύσεων στη Χιμάρα. Αυτό δεν έπρεπε να λυθεί πριν πούμε το ναι? Τρίτον, η καταπάτηση ιδιωτικών, κοινοτικών και εκκλησιαστικών περιουσιών. Αυτό δεν έπρεπε να λυθεί πριν πούμε το ναι στην Αλβανία? Τέταρτον, η εγκατάλειψη των υποδομών στις περιοχές που κατοικούν Έλληνες. Όπου κατοικούν Έλληνες δεν κάνουν υποδομές, λέει άσου να φύγουν, να σηκωθούν να φύγουν. Πέμπτον, ο περιορισμός της επίσημης εκπαίδευσης. Πάει και αυτής. Περιορίζεται. Έκτον, οι καθημερινές πιέσεις. Έβδομον, η ατιμωρησία της δολοφονίας του αυτόχερα σε εισαγωγικά Κατσίφα με 2 σφαίρες, όπως αποφάνθηκε το δικαστήριο Αργυροκάστρου, καθώς και άλλα συναφή συγκαλύπτονται και από τις 2 πλευρές. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Ο χυμαριώτης Μόντης Κολίλας το 2018 σε ιστορική εκδήλωση που αφορούσε το πρωτόκολλο της Κέρκυρας, το οποίο απέδιδε την αυτονομία σε περιοχές της Βορείου Ηπείρου, έκανε μια ομιλία και έφαγε 8,5 χρόνια φυλακή, δικάστηκε ερήμην και στις 15 Οκτωβρίου χθες εκπροσωπήθηκε στο εφετείο από το συνήγορό του. Λέει, υπενθυμίζουμε το άρθρο 7 της Σύμβασης Πλαίσιο του Συμβουλίου της Ευρώπης για την προστασία των εθνικών μειονοτήτων που έχει υπογράψει η Αλβανία, εξασφαλίζει το άρθρο αυτό σε κάθε πρόσωπο που ανήκει σε εθνική μειονότητα το σεβασμό του δικαιώματος στην ελευθερία της ειρηνικής συνάθρησης και στην ελευθερία του συνεταιρισμού, στην ελευθερία της έκφρασης και στην ελευθερία της σκέψης, της συνείδησης και της θρησκείας. Ζητήσαμε από τον Μόντι Κολίλα μια σύντομη δήλωση. Δυστυχώς δεν υπάρχει καμία ελπίδα να αποδοθεί δικαιοσύνη στην περίπτωσή μου. Δικάστηκα ερήμην στο πρωτοβάθμιο δικαστήριο Αργυροκάστρο με ψευδείς κατηγορίες για πρόκληση εθνικού μίσους και για προσβολή συμβόλων του αλβανικού κράτους, χωρίς κανένα στοιχείο. Τα δικαστήρια στην Αλβανία γίνονται όπως στην εποχή του Ενβέρ Χότζα, μόνο τώρα στη θέση του είναι ο συνεχιστής του, ο οποίος ονομάζεται Έντι Ράμα. Και εμείς τι είπαμε? Περάστε κυρία Αλβανία. Και να σας πω κάτι, δεν κάνουμε καλό στην Αλβανία. Οι έντιμοι Αλβανοί πολίτες και όχι αυτοί που υπάρχουν στη συμμορία του εκεί πέρα στη διάφορα, δεν ξέρω πράγματα, αλλά αφήστε τώρα, θα έρθει η στιγμή, οι έντιμοι πολίτες
δεν θα έχουν τη δυνατότητα, ακριβώς επειδή δεν βάλαμε σαφείς όρους για τη λειτουργία του κράτους δικαίου και για τους εαυτούς τους. Διότι ό,τι συμβαίνει τώρα στους Έλληνες Βορείου Ηπείρου, αύριο θα συμβεί και στους Αλβανούς, στους έντιμους πολίτες της Αλβανίας. Το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων έχει ένα καταπληκτικό κείμενο για το τι συνέβη και τι διαμήφθηκε. Προφανώς υπήρχε άνθρωπος που ήταν εκεί κοντά, άκουσε, είδε και κατέγραψε τα πάντα. Θα προσπαθήσουμε να πούμε ορισμένα από αυτά και μετά την άποψη του κυρίου Εμιλιανίδη, ο οποίος είναι ένας νομικός, ένας καταπληκτικός νομικός της Κύπρου, ο οποίος αναφέρεται κυρίως στο κοινό στην ανακοίνωση του Γκουτέρες, ο οποίος δεν μας τα λέει καλά. Έτσι. Λέει αν και η θέση της τουρκοκυπριακής πλευράς αφορά διευρυμένες επαφές χωρίς το Ηνωμένο Βασίλειο, δηλαδή τις δύο πλευρές στην Ελλάδα και την Τουρκία, φαίνεται ότι η κατεύθυνση στην οποία κινούνται τα πράγματα είναι να είναι και η Βρετανία. Το θέλει και ο Γκουτέρες και η Ελλάδα και η Βρετανία. Άρα μάλλον θα πάμε σε πενταμερή. Δηλαδή Κυπριακή Δημοκρατία, ψευδοκράτος, Τουρκία, Ελλάδα και Βρετανία, συν τον ΟΗΕ φυσικά. Ο Τατάρ διαφώνησε με τη συνέχιση της αποστολής από την Κουεγιάρ, τη Μαρία Αγγέλα Κουεγιάρ, γιατί λέει, δεν έλαβε υπόψη αυτά που της είπε στην έκθεση που έκανε. Και θα βάλουν άλλη κυρία, την βοηθό του Γενικού Γραμματέα, τη Ρόσμαρη Ντικάρλο, για την επόμενη φάση. Η ελληνική πλευρά επέμενε ως αδιαπραγμάτευτα στοιχεία τη διασφάλιση τριών ζητημάτων. Ενιαία κυριαρχία, ενιαία πολιτικότητα, ενιαία ηθαγένεια. Επίσης, τη διασφάλιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και τη λειτουργικότητα του κράτους. Να μην ξανακάνουμε το λάθος που έκαναμε με τις συνθήκες Ζερίχης και Λονδίνου. Και είπαν ότι να λειτουργεί ένα κράτος όπως στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη λειτουργικότητα. Η ελληνική πλευρά της Κύπρου δεν συζητά κάτι άλλο από τερματισμό των εγγυήσεων, τη θέση για πλήρη αποχώρηση των στρατευμάτων με ρήτρα οριστικής αποχώρησης και όχι ρήτρα αναθεώρησης, ρήτρα οριστικής αποχώρησης. Δηλαδή τότε θα φύγει και ο τελευταίος στρατιώτης. Υπάρχουν και ιδέες για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Οι Τούρκοι ζητούν να ανοίξει και πάλι η διάβαση της μιας μιλιάς. Ο Χριστοδουλίδης λέει να ανοίξει το δόφραγμα είτε στο Πυρόι είτε στα Κόκκινα, εκεί πέρα που αδικείται σφοδρά η επαρχία της Τιλιρίας. Επίσης ο Χριστοδουλίδης έβαλε την ιδέα της δημιουργίας Επιτροπής Αλήθειας. Δεν θέλει την αλήθεια, ο Τατάρ την απέρριψε. Επίσης μια τεχνική επιτροπή για θέματα νεολαίας την απέτρεψε πάλι ο Τατάρ. Δεν θέλει τη συνεννόηση γιατί θα χάνει κόσμο, άλλοι θέλουν να πάνε από κάτω. Επίσης ο Τατάρ έβαλε το θέμα των διώξεων των σφετεριστών και εκεί μας έδωσε και μια πληροφορία ο Χριστοδουλίδης, έδωσε στις συζητήσεις, ότι του ζήτησε και ο Νετανιάχου να σταματήσει τις διώξεις. Κάτσε ρε φίλε εδώ. Συγγνώμη, Ελλάδα και Κύπρος δώσαμε τα πάντα στο Ισραήλ. Και αντί να βάλεις πλάτη, να ασκήσεις και εσύ διώξεις σε σφετεριστές, λες την πληγωμένη Κυπριακή Δημοκρατία, να μην πω τώρα ποιοι άλλοι έχουν ευθύνες, τις λες να μην ασκεί διώξεις σε αυτούς που λαιλατούν τις ελληνικές περιουσίες. Έτσι θα κάναμε φιλίες με το Ισραήλ. Εντάξει, αυτά βρήκαν και τα κάνουν. Και ευτυχώς ο Χριστοδουλίδης αρνήθηκε. Εκεί είπε θα συνεχίσω. Να συνεχίσεις, Χριστοδουλίδη. Άμα θες να μείνει το όνομά σου με καθαρά γράμματα στην ιστορία, να συνεχίσεις. Άκουσε εκεί. Λοιπόν, τώρα ο Εμιλιανίδης τι λέει. Προσέξτε τι λέει ενώ στις συζητήσεις
ο Γκουτέρες πήρε τη θέση της ελληνικής πλευράς, γιατί αυτά που λέει ο Τατάρ βγαίνουν από αυτά που είναι υποχρεωμένος να ακολουθήσει ο Γκουτέρες. Διότι υπάρχουν τα ψηφίσματα και οδηγίες του Συμβουλίου Ασφαλείας, δεν κάνει το κεφαλαίο του. Στην ανακοίνωση που έβγαλε όμως, τηρεί ίσες αποστάσεις. Για προσέξτε τι λέει. Λέει ο τέτοιος. Εκείνο το οποίο νομίζω ότι είναι σημαντικό, ο Εμιλιανίδης, στην ανακοίνωση του Γενικού Γραμματέα, είναι ότι κάνει αναφορά σε αποτυχία ουσιαστικά στις προσπάθειες που κατέβαλε η κυρία Ολγκίν, απεσταλμένη του, και αναφέρει ότι υπάρχει διάσταση θέσεων μεταξύ των ηγετών που δεν επιτρέπει να προχωρήσει αλλιώς η διαδικασία. Διάσταση θέσεων, ίσες αποστάσεις δηλαδή. Αυτό είναι σημαντικό, λέει ο Εμιλιανίδης. Διότι παρά το γεγονός ότι ο Τατάρ έχει εκφράσει, όπως γνωρίζουμε και στην Ολγκίν, και έχει επαναλάβει δημόσια και χθες αναφορά σε κυριαρχική ισότητα ως προϋπόθεση για οποιοδήποτε πρόοδο στο Κυπριακό, και παρά το ότι η κυριαρχική ισότητα σαφώς εκφεύγει του πλαισίου που τίθεται με τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας, τα οποία είναι και το πλαίσιο που δεσμεύει σε οποιαδήποτε προσπάθεια τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα, εν τούτης, είναι σαφές ότι από πλευράς του Γενικού Γραμματέα δεν υπήρξε οποιαδήποτε αναφορά ότι είναι απαράδεκτες ή εκτός πλαισίου οι θέσεις αυτές του Τατάρ, και περιορίστηκε σε γενικόλογη αναφορά για διάσταση των θέσεων των δύο ηγετών. Να σας πω κάτι. Αυτό λέει επίσης, βρίσκω πάρα πολύ ανησυχητικό, Εμιλιανίδης, ότι συνεχίζεται μια διαδικασία στην οποία ο Τατάρ επαναλαμβάνει διαρκώς και δημόσια τις θέσεις εκτός του πλαισίου, χωρίς επί τούτου να υπάρχει καμία αντίδραση από τον Γκουτέρες. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ είναι δεσμευμένος από τα ψηφίσματα του ΟΗΕ και του Συμβουλίου Ασφαλείας, και τα οποία είναι και νομικά και πολιτικά δεσμευτικά για τον ίδιο. Εκτός αν αλλάξουν τα ψηφίσματα, δεν μπορεί να ανέχεται ουσιαστικά να προχωρά μια διαδικασία χωρίς να θέτει ότι οι θέσεις που τίθενται είναι εκτός ψηφισμάτων. Εντάξει. Άλλοι γενικοί γραμματές στο παρελθόν το έκαναν. Αυτός δεν το έκανε, και αυτό πρέπει να το προσέξει η ελληνική διπλωματία και οι κυβερνήσεις στην Αθήνα και την Λευκοσία. Το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το κυβερνών κόμμα στην Τουρκία, και όχι η κυβέρνηση ούτε το τουρκικό κράτος, έκανε μια διεθνή διάσκεψη για το Παλαιστινιακό στην Άγκυρα. Και χθες μίλησε ο Ερντογάν. Την είδα την ομιλία του, έχω εδώ πέρα ορισμένα στοιχεία από αυτά που είπε. Ήταν σκληρός, πολύ σκληρός, και φαίνεται ότι είναι αποφασισμένος να παίξει δυνατά στο διεθνές σκηνικό, και αυτό πρέπει να το λαμβάνει υπόψη της η Ελλάδα. Ένας τέτοιος Ερντογάν, αποφασισμένος να παίξει δυνατά και να συγκρουστεί με Αμερική, Ισραήλ, τους Εβραίους και τους Σιωνιστές και όλα αυτά, δεν είναι δυνατόν να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με αυτόν και να περιμένεις και να υποχωρήσει κιόλας. Να υποχωρήσει από τι? Έχουμε καμία διεκδίκηση εμείς εις βάρος της Τουρκίας για να υποχωρήσει? Θα υποχωρήσει από τις 100 διεκδικήσεις που είναι παράνομες, θα πει εντάξει παιδιά, δώσαμε τα 70. Αν δεν σταματήσει το Ισραήλ, το οποίο γίνεται όλο και πιο κακομαθημένο και όλο και πιο αχαλήνοτο, μπορούμε να προβλέψουμε πού θα οδηγήσει αυτός ο επεκτατισμός, εννοεί την Τουρκία. Παρόλο που υπάρχουν κάποια άτομα στη χώρα μας που δεν βλέπουν τον κίνδυνο που πλησιάζει, εμείς βλέπουμε τον κίνδυνο και λαμβάνουμε κάθε είδους προφυλάξεις. Αυτό λοιπόν, τώρα τι να σας πω, τι είπε, μέσα είπε, οι επιθέσεις που εξαπέλυσε το Ισραήλ κατά της Γάζας στις 7 Οκτωβρίου του περασμένου έτους, μα οι επιθέσεις ξεκίνησαν από μια άλλη επίθεση της Χαμάς. Πέστε να, για να βρεις και το δίκαιο σου. Επανέφεραν το Παλαιστινιακό ζήτημα στην ημερήσια διάταξη της ανθρωπότητας. Οι συνεχιζόμενες σφαγές στη Γάζα, οι οποίες κόστησαν τη ζωή σε περίπου 50.000 αθώους ανθρώπους, κυρίως παιδιά και γυναίκες, έστρεψαν και πάλι την προσοχή όλου του κόσμου στις διώξεις του Παλαιστινιακού λαού. Η πολιτική γενοκτονία στο Ισραήλ, η οποία μετά τη Γάζα επεκτείνεται πλέον και στον Λίβανο, συνέβαλε επίσης καθοριστικά στο να γνωρίσει η ανθρωπότητα το πραγματικό πρόσωπο του σιωνισμού. Και πάλι μέσα από αυτήν τη διαδικασία όλοι μας είδαμε από πολύ κοντά πώς το σιωνιστικό λόμπι ελέγχει τις παγκόσμιες δυνάμεις και το σύστημα, πώς ελέγχει την οικονομία, το εμπόριο, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, την κινηματογραφική βιομηχανία, κάθε κλάδο της τέχνης,
την ακαδημαϊκή κοινότητα, τα πανεπιστήμια, ακόμα και την κρατική στρατιωτική και πολιτική γραφειοκρατία σε ορισμένες χώρες. Βασικά εννοεί τις ΗΠΑ. Τα έβαλε και με τον ΟΗΕ και είπε το Συμβούλιο Ασφαλείας, λέει, και ο ΟΗΕ, αφού δεν μπορεί να προστατεύσει τις ειρηνευτικές δυνάμεις του ΟΗΕ που είναι στο Λίβανο. Θα προστατεύσει χώρες, λέει, άλλες χώρες. Έχασε την αξιοπιστία του. Και λέει ότι, επαναλαμβάνω, με τις φρικαλαιότητες που διαπράττει στη Γάζα και το Λίβανο, η Ισραηλινή κυβέρνηση δεν σφάζει μόνο δεκάδες χιλιάδες αθώους, αλλά και όλους τους θεσμούς, τους κανόνες και τις αξίες που ο κόσμος δημιούργησε τον τελευταίο αιώνα. Αξίες όπως η ελευθερία, η δημοκρατία, το δίκαιο, η ελευθερία της έκφρασης και η ελευθερία του τύπου, τις οποίες παραβιάζει ο Ερντογάν πιο πολύ από όλους, τις οποίες η Δύση υπερασπίζεται εδώ και χρόνια, μπήκαν στο ράφι ερειπή οφθαλμού. Προσέξτε εδώ. Εάν αυτοί όλοι που είπε, αν οι σιωνιστές ελέγχουν όλα αυτά, και αν είναι αλήθεια, κάτι συμβαίνει. Γιατί δεν γκρέμισαν την τουρκική οικονομία τότε? Όπως το έκανε ο Τραμπ, όταν ο Ερντογάν αρνήθηκε να αποφυλακίσει τον πάστορα που είχε συλλάβει στη Σμύρνη ως πράκτορα, έκανε μια κίνηση και σε 2 μέρες τινάχτηκε στον αέρα η οικονομία της Τουρκίας και η λίρα. Και τι έκανε ο Ερντογάν, ξέρετε? Και η αδέσμευτη τουρκική δικαιοσύνη έβγαλε αυτομάτως, για να μην συνεχιστεί η πτώση, η καταβαράθρωση της αξίας της τουρκικής λίρας, έβγαλε απόφαση για αποφυλάξη για κατοίκο περιορισμό, προσέξτε, χωρίς απαγόρευση έξοδο από τη χώρα. Εντάξει. Και την ίδια στιγμή ένα ιδιωτικό αεροσκάφος από την Αμερική προσγειώθηκε στη Σμύρνη, έβαλε τον πάστορα πάνω, τον πήγε στην Αμερική και τον δέχτηκε στο Λευκό Οίκο ο Τραμπ. Αν λοιπόν είναι όπως τα λέει ο Ερντογάν, άρα μήπως τα λέει για να χαϊδεύει και αυτιά στο μουσουλμανικό κόσμο, γιατί δεν γκρεμίζουν την τουρκική οικονομία οι σιωνιστές και τα εβραϊκά λόμπι που ελέγχουν τα πάντα, όπως λέει? Ερωτηματικό, πάμε στο Ισραήλ. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις 3 κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι έχουν στους New York Times έχουν περιγράψει το σχέδιο ή μάλλον τους στόχους που θα προσβάλλουν οι Ισραηλινοί με την επίθεση που, όπως λένε, θα γίνει πριν από τις εκλογές, τις αμερικανικές εκλογές. Και λέγεται εδώ ότι διαρρέουν Ισραηλινοί αξιωματούχοι ότι ο τρόπος, το μέγεθος και οι στόχοι, ο κατάλογος των στόχων επιλέχθηκε με αυτόν τον τρόπο ώστε να μην επηρεαστούν οι αμερικανικές εκλογές. Λέει λοιπόν, θα χτυπήσουν εγκαταστάσεις εκτόξευσης πυράβλων και μη επανδρομένων αεροσκαφών. Ασφαλώς ξέρουν από πού εκτοξεύονται, αυτά καταγράφονται από τους δορυφόρους, άρα θα χτυπήσουν τέτοιες εγκαταστάσεις. Και να έχεις μέσα πυράβλους. Αν χτυπηθούν οι εγκαταστάσεις, πιθανόν, εννοώ σε υπόγεια, να μειωθεί η δυνατότητα εκτόξευσης πυράβλων ή μη επανδρομένων αεροσκαφών. Αν και αυτά, το κάθε πύραυλος είναι πάνω σε ένα φορέα αυτοκινούμενο, αλλά αυτό λέει. Επίσης θα χτυπήσουν εγκαταστάσεις, εργοστάσια που σχετίζονται με την παραγωγή πυράβλων αλλά και μη επανδρομένων αεροσκαφών. Οπότε θα στερηθεί τη δυνατότητα το Ιράν να παράγει καινούργια αποθέματα και αποθήκες που δεν είναι πιθανόν υπόγειες, και αυτά θα χτυπηθούν.
Επίσης θα χτυπηθούν στρατιωτικές βάσεις αλλά και κρίσιμα κυβερνητικά κτίρια. Δηλαδή πιθανόν το Υπουργείο Άμυνας, το Υπουργείο Πληροφοριών ή τέλος πάντων. Λέει ότι θα γίνουν χτυπήματα σε πυρηνικά εργαστήρια του Ιράν, τα οποία όμως δεν σχετίζονται με τον εμπλουτισμό ουρανίου. Λέει και αυτό. Είπαμε να μην έχουν, τα χτυπήματα θα είναι τέτοια που να μην έχουν αντίκτυπο στις αμερικανικές εκλογές και θα γίνει το χτύπημα σίγουρα πριν τις αμερικανικές εκλογές. Λέγεται ότι την Κυριακή υπάρχει έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο όπου τότε θα μπουν και υπογραφές για την τελική έγκριση. Θα δούμε παρακάτω τι άλλο έχουμε, περιμένετε. Υπάρχει λοιπόν σύμφωνα στο CNN, πηγή που γνωρίζει το θέμα, λέει ότι το Ιράν προετοιμάζεται τεχνικά και επιχειρησιακά, κυρίως τεχνικά, εδώ και 20 χρόνια για το χτύπημα. Τι εννοούμε προετοιμάζεται? Προετοιμάζεται τα οπλικά συστήματα και τα πυρομαχικά, τους πυράβλους που θα χρησιμοποιηθούν, και όλα αυτά είναι, έχουν τέτοιες δυνατότητες που μπορούν να εξουδετερώσουν και τα μέτρα που έχει πάρει το Ιράν για υπόγειες εγκαταστάσεις. Εδώ και 20 χρόνια λοιπόν έχει επενδύσει δισεκατομμύρια δολάρια με βάση την Jerusalem Post, δισεκατομμύρια δολάρια για την ανάπτυξη εξειδικευμένων όπλων για ένα πιθανό χτύπημα στο Ιράν. Το οπλοστάσιο περιλαμβάνει τους πυράβλους μεγάλου βεληνικούς και βόμβες που διαλύουν καταφύγια. Και μάλιστα κάποιες βόμβες που αρνήθηκαν να πουλήσουν οι Αμερικανοί στο Ισραήλ, τις κατασκεύασαν μόνοι τους οι Ισραηλινοί. Ένα παράδειγμα των δυνατοτήτων του Ισραήλ είναι η πρόσφατη επιχείρηση που έκαναν με F-15 σε μία απόσταση 1.800 χιλιόμετρων από το Ισραήλ στην Ιεμένη, και εκεί έπληξαν στόχους στρατηγικού ενδιαφέροντος για το Ισραήλ. Άρα ήταν και μία δοκιμή, διότι η απόσταση είναι μικρότερη, ειδικά σε στόχους που βρίσκονται στο δυτικό Ιράν. Τώρα, το Ιράν διαθέτει ένα αξιόλογο, λέει εδώ η Jerusalem Post, αντιπυραυλικό σύστημα, τους S-300 εννοεί, αν και στο προηγούμενο χτύπημα δεν ενεργοποιήθηκαν, απέτυχαν, εννοώ, όταν απάντησε το Ισραήλ στην επίθεση της 13ης Απριλίου. Επίσης έχει απειρχαιωμένο αεροπορικό στόλο μαχητικών αεροσκαφών, δηλαδή έχει MiG-29 που είναι καλά αεροσκάφη, δηλαδή θα έλεγα ότι είναι εφάμιλα με τα F-16, και έχει F-14 από τότε που ήταν η πρώτη χώρα στον κόσμο που έδωσαν οι Αμερικανοί F-14, τα οποία νομίζω πριν 10 χρόνια τα απέσυραν οι Αμερικανοί. Αυτοί ακόμα τα πετούν με ανταλλακτικά που παίρνουν από τη μαύρη αγορά. Τώρα, ο Αράγτζη, υπουργός εξωτερικών του Ιράν, έχει επισκεφθεί η Ορδανία, Αίγυπτο και Τουρκία, τώρα, σήμερα που μιλάμε. Η περιοδεία του εντάσσεται στο πλαίσιο μιας διπλωματικής προσπάθειας προσέγγισης που κάνει η Τεχεράνη με τις χώρες της περιοχής, ώστε να τερματιστεί η γενοκτονία, η εκτενοδία και η επιθετικότητα, όπως αναφέρει ο ίδιος επί λέξη, σε ανάρτηση που έκανε στο X ο εκπρόσωπος του τύπου του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών. Το σώμα των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης στο Ιράν υποστηρίζει ότι δεν θα διστάσει να υποστηρίξει τους περιφερειακούς συμμάχους στη σύγκρουση εναντίον του Ισραήλ. Αυτό δημοσιεύτηκε στο επίσημο πρακτορείο ειδήσεων ΣΕΠΑΧ. Πρωθυπουργός του Κατάρ, που, για προσέξτε το αυτό, το Κατάρ δεν θα επιτρέψει τη χρήση της αμερικανικής βάσης Al-Adid στο έδαφος του για να ξεκινήσει ένας πόλεμος εναντίον των χωρών της περιοχής, και εννοεί το Ιράν. Το Al-Adid είναι η μεγαλύτερη στρατιωτική βάση των ΗΠΑ σε ολόκληρη τη Μέση Ανατολή και την ευρύτερη περιοχή. Η αστυνομία
το Ισραήλ και η Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας, η Shin Bet, ολοκλήρωσαν την έρευνά τους για την αποτυχημένη απόπειρα βομβιστικής επίθεσης αυτοκτονίας που έγινε στο Τελ Αβίβ στις 18 Αυγούστου, έτσι, ναι, στις 18 Αυγούστου. Και βρήκαν δηλαδή στοιχεία, ντοκουμέντα, έχουν συλλάβει 8 άτομα, ότι η επίθεση αυτή σχεδιάστηκε στα γραφεία της Χαμάς στην Κωνσταντινούπολη. Λέει ότι όλοι όσοι συμμετείχαν σε αυτή την επιχείρηση ήταν σε επαφή με τον Αμπάντα Μπιλάλ, ανώτερο αξιωματούχο στα κεντρικά γραφεία της Χαμάς στην Τουρκία. Τα ευρήματα αυτής της έρευνας δείχνουν ξεκάθαρα την ίδρυση κεντρικών γραφείων της Χαμάς στην Τουρκία και τις εκτεταμένες προσπάθειές της στο εξωτερικό να υποκινήσουν τη βία και να πραγματοποιήσουν βομβαρδισμούς στο Ισραήλ. Για να δούμε, θα πληρώσει τίμημα η Τουρκία ή πάλι θα την επιβραβεύουν οι Ισραηλινοί? Όπως έκανε ο Νετανιάχου, επιβράβευσε τις άγκυρες, ήταν που είπε το Χριστοδουλίδη, μη διώκεις. Δηλαδή, συγγνώμη, τι σημασία έχει που είναι Ισραηλινός πολίτης? Παρανόμησε? Έπρεπε να πει στον Χριστοδουλίδη, κοίταξε, εσύ αν το σύστημα δικαιοσύνης εσάς τους βάλει 10 χρόνια, πάρτε και 5 χρόνια από μένα, να μάθουν να μην αμαυρώνουν την εικόνα των Ισραηλινών. Και όχι να πάρει τηλέφωνο να πει μη τους διώκεις. Τι κόλπα είναι αυτά? Γιατί? Για να χαίρεται η Τουρκία? Χθες ο Νετανιάχου έφτασε στη στρατιωτική βάση κοντά στο Τελ Αβίβ, όπου είχε κατεπίγουσα σύσκεψη για το χτύπημα προς το Ιράν. Εκεί αναπτύχθηκαν τα επιχειρησιακά στοιχεία της επίθεσης στο Ιράν. Την Παρασκευή προγραμματίζεται σύσκεψη με υπουργούς και τις μυστικές υπηρεσίες και την Κυριακή έκτακτη σύγκληση του Υπουργικού Συμβουλίου, όπου θα πέσει και η υπογραφή για να ξεκινήσει η ιστορία. Λοιπόν, πάμε γρήγορα. Ο Ισραηλινός Υπουργός Μπεν Γκβίρ δήλωσε ότι μοιράσαμε 170.000 όπλα σε Ισραηλινούς σε 8 μήνες, στους τελευταίους 8 μήνες. Και ένα εκπληκτικό άρθρο της Νατάσας Στασινού στην Αυτεμπορική, που στηρίζεται σε δημοσίευμα του Foreign Affairs, και το οποίο Foreign Affairs λέει ότι τον Αύγουστο ο Ρον Εμπάρ, επικεφαλής της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας του Ισραήλ, της Shin Bet, έστειλε μία επιστολή, έκθεση, στον Πρωθυπουργό και στο Υπουργικό Συμβούλιο, και αναφέρεται σε έναν πόλεμο που γίνεται στο εσωτερικό του Ισραήλ με τους επίκους εναντίον των Παλαιστινίων, αλλά και με αυτούς που υποστηρίζουν τους επίκους, και αναφέρεται βασικά στους δύο υπουργούς, οι οποίοι, προσέξτε, τον Μπεν Γκβίρ και τον Σμότριτς. Προσέξτε. Ο Μπεν Γκβίρ υπερηφανεύτηκε ότι έδωσε 170.000 όπλα στους επίκους να τα χρησιμοποιούν εναντίον των Παλαιστινίων στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Να εκδιώξουν τους ανθρώπους δηλαδή. Λοιπόν, ο Μπεζαλέλ Σμότριτς, εθνικιστής υπουργός οικονομικών που εκπροσωπεί το ριζοσπαστικό κίνημα των επίκων και μέσω άλλης θέσης στο Υπουργείο Άμυνας έχει de facto έλεγχο στις πολιτικές υποθέσεις στη Δυτική Όχθη, είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Συνελήφθη και ανακρίθηκε το 2005 ως ύποπτος για συμμετοχή σε σχέδιο ανατείναξης αυτοκινητοδρόμου. Ο Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ έχει καταδικαστεί πολλές φορές για υποκίνηση ρατσισμού και για την υποστήριξή του σε τρομοκρατική ομάδα. Και οι δύο ζουν σε οικισμούς στη Δυτική Όχθη, προωθούν την προσάρτηση της περιοχής και μετά τις 7 Οκτωβρίου έχουν υποστηρίξει τον επικισμό της Γάζας από Ισραηλινούς. Ο Μπεν Γκβίρ ζήτησε την παρέτηση τόσο του Μπαρ όσο και του Υπουργού Άμυνας Γιόαβ Γκάλαντ για την αποτυχία τους να αποτρέψουν την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου και την υποστήριξή τους σε συμφωνία απελευθέρωσης ομήρων και κατάπαυση του πυρός. Ο Μπαρ τι λέει? Προειδοποίησε ότι οι εντυνόμενες επιθέσεις από Ισραηλινούς επίκους εναντίον Παλαιστινίων στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, τις οποίες αποκάλεσε εβραϊκή τρομοκρατία, υπονομεύουν την εθνική ασφάλεια του Ισραήλ και είναι μεγάλη κοιλίδα για τον Ιουδαϊσμό. Περιέγραψε μία τάση κατά την οποία η νεότητα στην κορυφή του λόφου, όρος που χρησιμοποιείται στο Ισραήλ για τους εξτρεμιστές επίκους, στη Δυτική Όχθη, όχι μόνο επιτίθεται στους Παλαιστινίους, αλλά και συγκρούονται
με τις Ισραηλινές δυνάμεις ασφαλείας, με την ανοχή και την υποστήριξη ανώτερων μελών της κυβέρνησης. Τα άτομα που σας είπα. Οι πολιτοφυλακές των επίκων είχαν περάσει από το να διαφεύγουν των δυνάμεων ασφαλείας στο να επιτίθενται ευθέως κατά των δυνάμεων ασφαλείας, έγραψε ο Μπάρ στην έκθεσή του. Και λέει ότι αλλάζει η ταυτότητα της χώρας και από κράτος δικαίου θα μετατραπούμε σε κράτος παρία. Τρομερό άρθρο, αναζητήστε το πρωτότυπο στο Foreign Affairs, πραγματικά είναι τρομερό άρθρο. Τώρα είχαμε σήμερα βομβαρδισμό του Ισραήλ, βομβαρδισμό της Χεσβολάχ, τα παρακάμπτουμε. Δύο επιστολές εστάλησαν που τους είπαν 30 μέρες διορία σας δίνουμε να αλλάξει η ανθρωπιστική κατάσταση στη Γάζα. Ιδάλλως εμπάργο. Αυτές έστειλαν δύο επιστολές, ο Μπλίνκεν και ο Όστιν, στους ομολόγους τους. Το Ισραήλ λαμβάνει σοβαρά υπόψη το ζήτημα και σκοπεύει να ανταποκριθεί στις ανησυχίες που εκφράζονται σε αυτή την επιστολή σε συνεργασία με τους Αμερικανούς μας εταίρους. Με τους Αμερικανούς εταίρους μας διαβεβαίωσε ο Ισραηλινός αξιωματούχος που δεν κατονομάζεται. Από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Η πιτάξα μη πίτα και τα λοιπόν μη πίτα. Όλα το πως έφαγε καλά συνήψαν. Όλα το πως έφαγε καλά συνήψαν. Ξεκίνησαν οι εκλογές, οι πρόορες εκλογές, πώς τις λένε, πρόορες εκλογές στην Τζόρτζια. Σημειωτέων ότι τις προηγούμενες εκλογές τις κέρδισε τη Τζόρτζια ο Biden, με 11.000 και κάτι ψήφους. Αν δεν τις κέρδιζε, παρέμεινε πρόεδρος ο Τραμπ. Τώρα λοιπόν εκεί γίνεται ο κακός χαμός. Οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν απαιτήσει και μπήκαν νέοι όροι για τη διασφάλιση της αξιόπιστης διεξαγωγής και ασφαλούς διεξαγωγής των εκλογών, και ενώ, προσέξτε, την πρώτη μέρα των πρώτων εκλογών το 2020 συμμετείχαν 136.000, τώρα στην πρώτη μέρα συμμετείχαν 328.000 άνθρωποι. Ο Elon Musk έχει δώσει $47 εκατομμύρια νομίζω και όλα τα λεφτά πήγαν σε αυτές τις κρίσιμες πολιτείες, στις 7 που είπαμε. Και εδώ τα κόμματα πλέον και τα δύο κόμματα κινητοποιούν κόσμο και γι' αυτό σχεδόν τριπλασιάστηκε η προσέλευση την πρώτη ημέρα. Που σημαίνει ότι πραγματικά στήθος με στήθος και θα γίνει θρίλερ, θα είναι οι εκλογές. Είναι ήδη δηλαδή τώρα που έχουμε προεκλογικό αγώνα. Με 11.779 ψήφους είχε κερδίσει ο Biden και έτσι έγινε. Πάμε τώρα. Ο Τραμπ χθες βγήκε σε μία συγκέντρωση, δεν δούλευαν τα κλιματιστικά. Λιποθύμησαν δύο από τους παρισταμένους από τη ζέστη και έκανε και χιούμορ, να τα λέμε και αυτά. Λέει, είναι κανένας άλλος να λιποθυμήσει, ποιος να παίρνει σειρά, λέει. Μετά από αυτό, ξέρετε, έκανε μια τρίπλα και αντί να περάσει στη φάση των ερωτήσεων και των απαντήσεων, είπε να κάνουμε συναυλία. Έμεινε όρθιος, τραγουδώντας και ο ίδιος και χορεύοντας επί μισή και παραπάνω ώρα. Υπόθηκαν διάφορα τραγούδια που του αρέσουν, το Ave Maria και κάτι άλλο. Και αυτό βρήκε την ευκαιρία να το σχολιάσει αρνητικά η Κάμαλα Χάρις. Λέει, ο Τραμπ φαίνεται χαμένος, ζαλισμένος και σαν παγωμένος στη σκηνή. Σχολίασε το επιτελείο της Δημοκρατικής Αντιπάλου παρουσιάζοντας το βίντεο του συμβάντος. Απάντησε. Είμαι καλύτερα από όλους, λέει ο Τραμπ.
Και λέει, είμαι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από τον Κλίντον, τον Μπούς, τον Ομπάμα, τον Μπάιντεν και κυρίως την Καμάλα. Αυτά έγιναν στο Oaks της Πενσιλβάνιας, κρίσιμη πολιτεία και αυτή. Υπάρχει ένα ζήτημα που απασχολεί την Ευρώπη. Υπάρχουν δύο εκθέσεις, όχι μόνο του Ντράγκη, υπάρχει και η έκθεση του Λέτα, που υπογραμμίζουν τα ελλείμματα και συστήνουν τα βήματα που πρέπει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να μην οδηγηθεί σε διάλυση. Έτσι. Και λέει ότι εάν οι κάλπες της 6ης Νοεμβρίου βγάλουν Τραμπ, η Ευρώπη είναι εντελώς απροετοίμαστη απέναντι στις προστατευτικές επιλογές, ο οποίος θα βάλει φόρους, δασμούς. Η επιβολή δασμών εκτιμάται ότι θα κόψει ευθύς αμέσως από την ανάπτυξη της ευρωπαϊκής οικονομίας μία ποσοστία μονάδα σε μία ήδη υποτονική ανάπτυξη που υπολογίζεται στο 0,7 για φέτος. Επίσης, μία άλλη επίπτωση με την εκλογή είτε του Τραμπ ή της Κάμαλα Χάρις, δεν έχει σημασία, λέει, στην ευρωπαϊκή μεταποίηση, όπου εργάζονται 30 εκατομμύρια πολίτες της Ευρώπης. Γιατί? Διότι θα συνεχιστεί ο εμπορικός πόλεμος μεταξύ Αμερικής και Κίνας, στον οποίο μας πιέζει η Αμερική να συμμετέχουμε και εμείς. Και αν συμμετέχουμε θα επηρεαστούν 30 εκατομμύρια θέσεις εργασίας στη μεταποίηση, λένε οι εκθέσεις. Η Ελλάδα, εντάξει, έχετε ακούσει τίποτα για αυτά τα πολύ σημαντικά πράγματα που μας αφορούν? Ο Έλλον Μάσκ έδωσε μέσα σε 3 μήνες γύρω στα 75 εκατομμύρια δολάρια στην οργάνωση America Political Action Committee, Επιτροπή Πολιτικής Δράσης, και αυτά για να στηρίξει τον Τραμπ στις 7 κρίσιμες πολιτείες. Το είπαμε πριν από λίγο. Η Σαμπρίνα Σάιν είναι η εκπρόσωπος τύπου του Πενταγώνου και είπε, δεν θα αναπτύξουμε το αντιπυραυλικό σύστημα THAAD που αναπτύξαμε στο Ισραήλ, δεν θα το αναπτύξουμε για να καταρρίψουμε πυράβλους που στοχεύουν στην Ουκρανία, είπε αυτή. Και λέει, είναι διαφορετική πόλεμη αυτή. Διαφορετικές περιοχές και οι υποχρεώσεις προς το Ισραήλ και την Ουκρανία, τον είπα, είναι διαφορετικές. Ακούστε το, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η Ουκρανία είναι δυσαρεστημένη με τη μεγάλη στρατιωτική υποστήριξη των ΗΠΑ στο Ισραήλ, σε αντίθεση με την έλλειψη παρόμοιας βοήθειας προς την Ουκρανία, αναφέρει το Πολίτικο. Σημαντικό. Εάν οι σύμμαχοι συνεργάζονται για να καταρρίψουν πυράβλους στους ουρανούς της Μέσης Ανατολής, συνεργάζονται, γιατί δεν έχει ληφθεί απόφαση παρόμοια για την κατάρρευση ντρόουν και πυράβλων πάνω από την Ουκρανία, ρώτησε ο Ζελένσκι τον προηγούμενο μήνα. Ο λόγος που οι ΗΠΑ ενεργούν με τόλμη στο Ισραήλ και προσεκτικά στην Ουκρανία είναι ξεκάθαρος. Η Ρωσία είναι οπλισμένη με πυρηνικά όπλα και το Ιράν όχι. Η σκληρή απάντηση που μπορεί να μην αρέσει στους Ουκρανούς να ακούσουν, αλλά που δυστυχώς είναι αληθινή, είναι ότι μπορούμε να αναλάβουμε τον κίνδυνο να καταρρίψουμε ιρανικούς πυράβλους πάνω από το Ισραήλ χωρίς να προκαλέσουμε έναν άμεσο πόλεμο με την Τεχεράνη που θα μπορούσε να οδηγήσει σε πυρηνικό πόλεμο. Είπε σε δημοσίευση ανώτερος βοηθός της Γερουσίας, τον ΗΠΑ, που εργάζεται για την πολιτική της Ουκρανίας. Υπάρχει πολύ μεγαλύτερος κίνδυνος στην προσπάθεια να γίνει αυτό με τη Ρωσία. Άρα μας έδωσε μια ξεκάθαρη απάντηση και σε εμάς και στον Ζελένσκι. Πάμε στο τελευταίο θέμα, Ρωσία. Η Ζαχάροβα κατηγορεί τις ΗΠΑ ότι είναι υπεύθυνες για αυτά που συμβαίνουν στην Κορέα. Λέει θέλουν να ξεσπάσει και εκεί άλλη μια φωτιά, να εμπλέξουν τις χώρες της περιοχής σε έναν πόλεμο και να ενοποιηθούν τα μέτωπα, λέει. Τώρα, οι Ουκρανικές αρχές διέταξαν τους πολίτες να εκενώσουν την πόλη Κουπιάνσκ, που βρίσκεται στο βόρειο μέτωπο, στη βορειοανατολική περιφέρεια του Χάρκοβου. Η πόλη Κουπιάνσκ βρίσκεται κατέρωθεν του Ρου του Οσκίλ ποταμού. Ζήτησαν να εκενωθεί το ανατολικό κομμάτι της πόλης, δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Είδα ένα γράφημα που τους τελευταίους 2 μήνες κατέλαβαν οι ρωσικές δυνάμεις περισσότερα εδάφη από τα τελευταία 2 χρόνια, λέει μέσα το γράφημα.
Πάντως το Τορέσκ που σας είπα προχθές ότι ελέγχουν το 50-60% της πόλης, έκαναν αντεπίθεση Ουκρανοί και είδα ότι επιστοχώρησαν από ένα κομμάτι της πόλης οι Ρώσοι. Τώρα, στόχος του ΝΑΤΟ είναι να διασφαλίσει ότι η Ουκρανία μπορεί να συνεχίσει να πολεμά τη Ρωσία, είπε ο Μαρκ Ρούτε, νέος γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ, και ανέφερε ότι η στρατηγική της συμμαχίας είναι να προμηθεύει όπλα στην Ουκρανία ώστε να μπορέσει να εισέλθει σε διαπραγματεύσεις από θέσεις ισχύως. Το να μην επιτρέπουμε στον Πούτιν να πετύχει αυτό που θέλει στην Ουκρανία, αυτό σημαίνει παροχή μαζικής βοήθειας στην Ουκρανία ώστε να μπορούν να αντισταθούν. Πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να διασφαλίσουμε ότι η Ουκρανία έχει τη δυνατότητα να συνεχίσει να ενεργεί. Ο Σόλτς μίλησε για απευθείας διαπραγματεύσεις της Γερμανίας με την Ρωσία, φυσικά υπό την έγκριση, λέει, των συμμάχων. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Σαρλ Μισελ, ανακοίνωσε σήμερα ότι κάλεσε τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι να παρουσιάσει το σχέδιο νίκης για την ήττα της Ρωσίας στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης την επόμενη εβδομάδα. Το παρουσίασε λοιπόν χθες στην Ουκρανική Βουλή και έχουμε εδώ τα βασικά του στοιχεία. Δεν ξέρω αν το έχει, εγώ δεν είδα σε ελληνικό μέσο να το παρουσιάζουν, θα το παρουσιάσουμε μάλλον πρώτοι εμείς. Προσέξτε. Παρουσίασε το σχέδιό του, εκτός από τα απόρριτα παραρτήματα, στους βουλευτές. Αποτελείται από 5 κεφάλαια και 3 μυστικά παραρτήματα. Πρώτο κεφάλαιο. Να σταλεί πρόσκληση στην Ουκρανία να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ τώρα. Αυτά τα δίνουν και στους δυτικούς, έτσι. Μία πρόσκληση τώρα σε συμμετοχή δεν απαιτεί τίποτα από τους συνεργάτες εκτός από αποφασιστικότητα. Αποφασίστε το, είναι το πρώτο σημείο. Άρα είναι γεωπολιτικό. Το δεύτερο και το τρίτο είναι στρατιωτικά. Δεύτερο σημείο είναι η άμυνα. Επιστρέψτε τον πόλεμο στο ρωσικό έδαφος, να γυρίσει ο πόλεμος στο ρωσικό έδαφος, ώστε οι Ρώσοι να αρχίσουν να καταλαβαίνουν τι είναι πόλεμος και να στρέφουν την μήνυ τους προς το Κρεμλίνο και προς τον Πούτιν. Είναι σημαντικό να διεξάγουμε κοινές αμυντικές επιχειρήσεις με τους Ευρωπαίους γείτονες για να καταρρύψουν μη επανδρομένα αεροσκάφη και πύραυλους στον ουρανό της Ουκρανίας. Αυτό που ζήτησαν με το ΘΑΑΔ δηλαδή. Είναι απαραίτητο για τους εταίρους να άρουν τους περιορισμούς στη χρήση δυτικών πυράβλων εναντίον στρατιωτικών στόχων στο ρωσικό έδαφος. Το δεύτερο σημείο. Τρίτο σημείο είναι η αποτροπή. Αποτροπή μη πυρηνική, λέει. Υπάρχει ένα μυστικό παράρτημα γι' αυτό, το οποίο δόθηκε στους εταίρους. Η Ουκρανία προτείνει να φιλοξενήσει στο έδαφος της μια ολοκληρωμένη δέσμη στρατηγικών αποτρεπτικών μη πυρηνικών όπλων που θα είναι επαρκής για την προστασία της Ουκρανίας στο μέλλον. Εδώ μιλάμε επίσης και για κοινή παραγωγή οπλικών συστημάτων συμπεριλαμβανομένης της χρηματοδότησης παραγωγής όπλων στην Ουκρανία. Τέταρτο σημείο. Η Ουκρανία έχει πολύτιμους πόρους, ουράνιο, τιτάνιο, λίθιο. Μπορεί να ενισχύσει την Ουκρανία και τους συμμάχους τους αυτός ο τομέας. Είναι μια ευκαιρία για οικονομική ανάπτυξη για τους Ουκρανούς, αλλά και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μια ευκαιρία για τους εταίρους να συνεργαστούν με την Ουκρανία. Η Ουκρανία προτείνει την υπογραφή ειδικής συμφωνίας για την κοινή προστασία και επενδύσεις στην εξόρυξη και χρήση αυτών των πόρων. Να γίνουν συμφωνίες για αυτά τα θέματα με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΣΥΠΑ. Πέμπτο και τελευταίο. Το πέμπτο σημείο έχει σχεδιαστεί για τη μεταπολεμική περίοδο. Η Ουκρανία θα έχει ένα μεγάλο και έμπειρο στρατιωτικό σώμα, ηγεσία στρατιωτική, πολεμιστές που θα έχουν πραγματική εμπειρία του σύγχρονου πολέμου. Αυτή η ουκρανική εμπειρία θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί για την ενίσχυση άμυνας ολόκληρης της συμμαχίας του ΝΑΤΟ, αλλά και την ασφάλεια ολόκληρης της Ευρώπης. Λοιπόν, άρα αποκαλύπτουμε το σχέδιο νίκης σε εισαγωγικά του Ζελένσκι κατά της Ρωσίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Τώρα να ρίξουμε την κρότου λάμψης. Ακούστε, επειδή έχει τεράστια κούραση, δεν παραπονέμαι, αν κάποιος από τους φίλους που ακούει ή κάποια έχει τη δυνατότητα να αναλάβει μέρος του έργου που κάνω, δηλαδή κυρίως να παρουσιάζει την εκπομπή, δηλαδή εγώ θα βοηθάω να κάνω με την ύλη, ας πάρει ένα τηλέφωνο στο 210-33-16-036 και θα δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε, να στείλει ένα βιογραφικό, να έρθει να συναντηθούμε, να δούμε
πώς μπορούν να αφαιρέσουν λίγο βάρος από τις πλάτες μου. Επίσης, το geopolitico.gr, αν υπάρχουν πολιτικοί επιστήμονες που έχουν να πούν κάτι και να γράψουν κάτι και στο στρατιωτικό τομέα των εξοπλιστικών προγραμμάτων ανά τον κόσμο, των σειράξεων ανά τον κόσμο, ακόμα και στα ελληνοτουρκικά, 2-10-33-16-036, πάρτε τηλέφωνο, αφήστε τα στοιχεία σας, θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Λοιπόν, δεν μπορείτε να πείτε, γεμάτο και το απόψινό δελτίο, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα. Οι ενότεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.